Κατάρι, ναι. Να προχωρήσουμε. Και να προχωρήσουμε για να δούμε την ορκωμοσία του Ηλία Κασιδιάρη. Θυμίζω ότι χτες στη Δημοτική Αγορά της Κυψέλης ορκίστηκε ο νέος Δήμαρχος Αθηναίων, ο κύριος Δούκας. Ορκίστηκαν και όλοι οι Δημοτικοί Σύμβουλοι πλην ενός, ο οποίος σήμερα ορκίστηκε, του Ηλία Κασιδιάρη. Πες μας τι έγινε. Σήμερα λοιπόν, γύρω στις 11 το πρωί, μετήχθη από τις φυλακές του Δομοκού ο Ηλίας Κασιδιάρης. Μόνος του ορκίστηκε με χειροπέδες. Αυτά είναι τα πλάνα, έτσι. Αυτή είναι ένα βίντεο. Η εικόνα της ορκωμοσίας, ναι. Θρησκευτικό όρκο έδωσε. Ήταν μόνο οι στενοί συγγενείς εκεί, ο πατέρας, η μητέρα και ο αδερφός του και η δικηγόρος του. Να σου πω τώρα τι προβλέπει ο νόμος. Προβλέπει ότι μετά την ορκωμοσία πρέπει να παυθεί. Όμως, για να γίνει αυτό, θα πρέπει να συγκληθεί ένα ειδικό όργανο που αποτελείται από δικαστές και να αποφασίσει πότε θα παυθεί. Να παυθεί για ποιο λόγο? Γιατί έχει καταδικαστεί προδόδικα έτσι σε 13 χρόνια. Άρα λοιπόν, προφανώς για να παυθείς πρέπει πρώτα να ορκιστείς. Δεν μπορεί να παυθείς αν δεν ορκιστείς. Αυτός είναι ο λόγος που έγινε η ορκωμοσία. Υπάρχει ένα τυπικό. Άρα ο Ηλίας Κασιδιάρης οδηγήθηκε σήμερα. Εδώ που βλέπετε, στο Δημαρχείο, στην Οδό Αθηνάς, ορκίστηκε, μετήχθη ξανά στις φυλακές και αναμένεται να... Έχει άδεια για 6 μέρες. Θα βγει πάλι από τη φυλακή, αλλά αναμένεται να μην συνεχίσει να είναι δημοτικός σύμβουλος, αν αυτό κρίνει όταν η Επιτροπή. Μάλιστα. Ευχαριστώ.